Γεια χαρά, είμαι ο Άντι από τους Ανώνυμους, τη νούμερο 1 ελληνική κλάν. Ναι, τη νούμερο 1. Και όπως καταλάβατε, πλέον έχουμε καινούριο κανάλι. Το δικό μου κάποιοι επιτίδιοι μάλλον το αναφέρανε. Ξέρω εγώ γιατί είχαμε κακόβουλο υλικό. Μάλλον θυχτήκαν επειδή είμαστε οι καλύτεροι κλάν, ή τους κάναμε επιθέσεις, ή νικήσαμε τους North 44. Λοιπόν, ξεκινάμε. Παρθενικό επεισόδιο. Παρθενικό. Και σε αυτό το επεισόδιο θα δείξουμε, βασικά θα ασχοληθούμε με τον John Forbes και όχι τυχαία, έτσι. Ο John Forbes γεννήθηκε το 1928, είναι Αμερικάνος μαθηματικός και οικονομολόγος, τιμήθηκε το 1994 με Νόμπελ Οικονομικών, μαζί του και κάποιοι άλλοι, και δεν μας ενδιαφέρουν αυτοί. Συγκεκριμένα δημιούργησε την έννοια της ισορροπίας για παιχνίδια μη μηδενικού αθροίσματος, ισορροπία που πήρε και το όνομά του ως ισορροπία Νας. Εντάξει, δεν είναι τυχαίο, ξεκινάμε με το Νας. Μάλλον ξέρω εγώ μπορεί να ήταν παππούς του, προπάπους του, ξάδερφος του θείου του. Είναι παιχταράς, ξέρει από μαθηματικά. Το Clash of Clans είναι μαθηματικά. Πουλάρι, σωστός, όχι τυχαία. Ανοίγει τα Tesla, θα σπάσει παγίδες, θα πουλάρει πάρα πολύ σωστά το Clan Castle. Ένας έμπειρος παίχτης, όπως είπαμε, εντάξει, το όνομά του είναι επικό, δεν είναι κάποιος τυχαίος. Το προσπαθεί, πουλάρει, βρίσκει μια πολύ καλή περιοχή την οποία δεν θα τον ενοχλήσει να φάει το Clan Castle και τους ήρωες. Αλλά ο τύπος δεν ξέρει να χρησιμοποιεί ούτε τα spell. Τι spell είναι αυτό ρε παλικάρι? Παναγία μου. Τέλος πάντων, λάθη γίνονται σε όλες τις μάχες. Και ο Steve και ο Nock και εγώ, όλοι κάνουμε λάθη. Λοιπόν, πάμε. Όλα τα hogs μαζί. Hello. Boom. Μάλλον, εντάξει, τα μαθηματικά του πηγαίνανε στο Boom Beach, το άλλο το παιχνίδι της Supercell που τα βάζουμε όλα μαζί. Έτσι πήγε γι' αυτός και ναι, κατάφερε, πήρε το 4%. Παιχταράς. Nas Forbes. Δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, αυτό ήταν το καλωσόρισμα, μπερδευόμαστε, το καλωσόρισμά μας στην Anonymous, στο official το κανάλι μας. Εδώ υπόσχομαι ότι θα γίνουν το λιγότερο 100 βίντεο και δεν υπάρχει περίπτωση κανένας να μας κλείσει, γιατί θα βάζω μέχρι και από Wikipedia πληροφορίες, θα είναι επικοδομητικά όλα μας τα βίντεο. Και σας αφήνω στη συνέχεια έτσι με μια ιδέα, αφού ξεκίνησε ο πόλεμός μας σήμερα, να δείτε έτσι μία-δύο μαχούλες, τις πρώτες μάλλον μάχες που κατάφεραν, πήρανε 2 αστέρια. Τη δικιά μου μην την κοιτάξετε καν, ήταν μια αποτυχία, αλλά τέλος πάντων κάτι έπρεπε να βάλω με 2 αστέρια. Αχ, είμαι ο Άντι, εδώ μαζί με τη Χριστίνα, την Τομαφάρη, η οποία live μιλάει στο chat και λογικά ποιος ξέρει τι μπορεί να λέει για το βιντεάκι, πρώτη φορά το ζει. Yeah! Εκτός από σε αυτή την κλάν που είμαστε μόνο Έλληνες, Anonymous, έχουμε έναν φίλο. Yes, Dan Ronaldo, my mate. World Cup dude. Λοιπόν, σας αφήνω. Kisses to my friend Dan Ronaldo. Είμαι ο Άντι από τους Anonymous, τη νούμερο 1 ελληνική κλάν. Και θα κάνουμε πάρα πολλά βίντεο χωρίς να μας κλείσουν το κανάλι. Κλασικά, ξέρετε, εγγραφή στο κανάλι, comments, shares, θέλω να γίνουμε διάσημοι, θέλω να γίνουμε πασίγνωστοι, όχι ότι δεν είμαστε. Απλά θέλω να βλέπουν όλοι τα βίντεο, να βλέπουν ότι δεν θα μας κλείσουν αυτό το κανάλι. Θα κινήσω γη και ουρανό, έχω ήδη μιλήσει με την Google και το YouTube για τυχόν παρεμηνεύσεις, μην ξανακλείσουν το κανάλι, μην τυχόν δεν έχουμε κάνει κάτι σωστά ή ότι χρησιμοποιούμε περίεργες μουσικές ή ξέρω εγώ λέω άσχημα λόγια. Αυτά. Σας χαιρετώ. Απολαύστε τις επιθέσεις μας. Θα ετοιμάσω και βίντεο να δείτε πώς είναι και στο τέλος του πολέμου. Εύχομαι στο επόμενο να παίξουμε με North 44 ξανά, με King's Row, με Tammy Banana που ήθελα πάρα πολύ να το παίξουμε αλλά δεν το παίξαμε λόγω inactivity. Ναι, είμαστε οι καλύτεροι. Γεια σας.